Φρικαντέλα, η μάγισσα που μισούσε τα κάλαντα, του Ευγένιου Τριβιζά. Ήτανε κάποτε μια μάγισσα που τη λέγανε Φρικαντέλα, Ζαρζουέλα, Σαλμονέλα, Στριφνινή. Η Φρικαντέλα ήταν κακιά. Τόσο κακιά που μισούσε αφάνταστα όλα τα καλά. Ακόμα και τις λέξεις που είχαν τις συλλαβές καλά, και αυτές τις μισούσε. Για να σας δώσω να καταλάβετε, η μάγισσα Φρικαντέλα δεν έτρωγε ποτέ καλαμαράκια. Έτρωγε μόνο κακαμαράκια. Και στο σπίτι της δεν είχε ούτε καλάθια, ούτε μπουκαλάκια. Είχε μόνο κακάθια και μπουκακάκια. Και δεν πήγαινε ποτέ εκδρομή στα καλάβρητα. Πήγαινε κάθε χρόνο στα κακάβρητα. Και δεν χόρευε ποτέ καλαματιανό. Χόρευε μόνο κακαματιανό. Και βέβαια δεν της αρέσανε καθόλου τα παραμύθια με καλό τέλος. Έκλεβε από τα παιδιά τα βιβλία με καλό τέλος, έκοβε την τελευταία σελίδα και στη θέση της έβαζε ένα κακό τέλος. Αλλά πιο πολύ απ' όλα, η μάγισσα Φρικαντέλα μισούσε τα κάλαντα. Δεν ήθελε να ακούει καθόλου κάλαντα. Ήθελε να ακούει μόνο κάκαντα. Μια μέρα λοιπόν, παραμονή πρωτοχρονιάς ήταν, η Φρικαντέλα ζύμωνε κουλουράκια με μαγική μαγιά, που όποιος τα έτρωγε μεταμορφωνόταν σε σαπουνόφουσκα. Όταν άκουσε χαρούμενες φωνές, ήταν τα παιδιά της γειτονιάς που χτυπούσαν τα τριγωνάκια τους και τραγουδούσαν τα κάλαντα. Αρχιμηνιά και αρχιχρονιά, ψηλή μου δένδρο λαϊβανιά. Η μάγισσα βγήκε στο μπαλκόνι της και έμπηξε τις φωνές. «Σκασμό σκουπιδόπεδα! Αν δεν σταματήσετε να λέτε τα κάλαντα, θα το μετανιώσετε πικρά». Ήταν τώρα έξω φρενών. «Τι να κάνω άραγε για να τα τιμωρήσω?» σκεφτόταν. «Το βρήκα. Θα τα μεταμορφώσω τώρα αμέσως σε βατραχάκια». Κούνησε πέρα δόθε το μαγικό της ραβδί και μεταμόρφωσε όλα τα παιδιά σε βρεχμένα βατραχάκια. Αλλά αυτά συνέχισαν να κοάζουν με κέφτα κάλαντα. Πεισμάτωσε και τα μεταμόρφωσε σε γατούλες. Αλλά αυτά συνέχισαν να νιαουρίζουν χαβιάρικα τα κάλαντα. Θυμωμένη με το μαγικό της ραβδί, συνέχισε και τα έκανε κατσικάκια, παπάκια, αγελαδίτσες, γαϊδουράκια. Αλλά αυτά συνέχισαν με πείσμα να τραγουδούν μελωδικά τα κάλαντα. Απογοητευμένη καθώς ήταν, αποφάσισε να τα ξανακάνει παιδιά, αλλά να τους κλέψει τις φωνές. Να δούμε μετά πώς θα τραγουδάνε τα κάλαντα χωρίς φωνές, σκέφτηκε. Το είπε και το έκανε. Κούνησε κυματιστά το μαγικό του ραβδί και τους έκλεψε τις φωνές και τις φυλάξε μέσα σε μαγικά μπαλόνια. Σε ροζ μπαλόνια τις φωνές των κοριτσιών και σε γαλάζιες των αγοριών. Έτσι λοιπόν τα παιδιά έμειναν άφωνα. Ούτε να τραγουδούσαν μπορούσαν, ούτε να μιλήσουν, ούτε να γελάσουν, ούτε να παραπονεθούν. Μόνο να ψιθυρίζουν και αυτό τόσο σιγανά που μόλις ακουγόντουσαν. Όταν βράδιασε, τα παιδιά πήγανε στο πέτρινο κάστρο της μάγισσας για να βρούνε τις κλεμμένες φωνές τους. Με δυσκολία κατόρθωσαν να βγουν στο στοιχειωμένο κάστρο. Εκεί είδα τη μάγισσα να κοιμάται ροχαλίζοντας. Παρόλο που η μάγισσα κοιμόταν του καλού καιρού, κρατούσε σφιχτά στα χέρια της τα μπαλόνια με τις φωνές των παιδιών. Στο κομμωδίνο της βρισκόταν το μαγικό ραβδί της. Τα παιδιά κλέβουν το ραβδί και με τα γκάθια τους και τζόχυρου σπάνε τα μπαλόνια. Από την πολύ φασαρία η Φρικαντέλα ξυπνάει και βλέπει μπροστά της τα παιδιά. Αρχίζει να τσιρίζει και αυτά της λένε ότι θέλουν να τους πούν τα κάλαντα. Ψάχνει να βρει το ραβδί της για να τα μεταμορφώσει, αλλά πουθενά. Το βλέπει στα χέρια των παιδιών και αυτά της υπόσχονται ότι θα της το δώσουν εάν κάτσει φρόνημα και ακούσει με κατάληξη τα κάλαντα, όπως τα λένε στην Πελοπόννησο, στην Κρήτη, στην Κύπρο, στην Κέρκυρα, στη Θεσσαλονίκη, στη Μακεδονία και στη Μυτιλήνη. Έτσι, τα παιδιά τραγούδησαν όλο το βράδυ στη μάγισσα τα κάλαντα. Κάλαντα μικρά και κάλαντα μεγάλα, κάλαντα από μέρη μακρινά
και από μέρη κοντινά, κάλαντα σημερινά και κάλαντα αλότινα. Όταν τελείωσαν και τα τελευταία, ξημέρωνε πια. Τα παιδιά έδωσαν στη μάγισσα το μαγικό της ραβδί. «Όχι», είπε, «δεν το θέλω καθόλου. Δεν το θέλω». «Δεν θέλεις το ραβδί σου. Τι θες τότε?» ρώτησαν απορριμμένα. «Να έρχεστε κάθε Χριστούγεννα και κάθε Πρωτοχρονιά να μου λέτε τα κάλαντα. Τώρα που αναγκάστηκα να τα ακούσω, κατάλαβα πόσο όμορφα είναι». Από τότε η μάγισσα άλλαξε και άρχισαν να της αρέσουν όχι μόνο τα κάλαντα, αλλά και όλα τα καλά πράγματα.